Βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή της Αγίας Θέκλας στη Μοσφυλωτή. Η Αγία Θέκλα εορτάζεται στις 24 Σεπτεμβρίου εκάστοτε έτους. Θα σας πω το απολυτίκιο της Αγίας Θέκλα. Του Παύλου είναι εκδημόσος καθορά την ψυχή και πρωτάθλος πεφήνας εν γυναίξη ευκλαιός Χριστόν αγαπήσασα συγκαρτής ευσεβίας πτερωθήσα το πόθο ήθλισσας υπερφύσιν εις Απόστολε Θέκλα διώσε ο πανικτήρμο νύφιν ηγάγετο. Η Αγία Ελένη, όταν έχτιζε τη μονή αυτή της Αγίας Θέκλης, ήθελε να πιει νερό. Και αυτό εδώ είναι το αγίασμα, το οποίο έρχεται μέσα από τον βράχο, ο οποίος βρίσκεται στο βάθος του σπηλαίου. Αυτό εδώ είναι το αγίασμα της Αγίας Θέκλας, το οποίο με αντλία έρχεται στις βούρνες έξω από το σπήλαιο. Εδώ παλαιότερα υπάρχει μια οπή, η οποία κατέβαινε με σκηνή το αγίασμα εν μέσω της εκκλησίας και έπαιρναν μέσα από την εκκλησία αγίασμα επίσης. Τώρα λόγω της τεχνολογίας κάναν αυτή την αντλία και βγαίνει το αγίασμα. Επίσης, εδώ πέρα ακριβώς υπάρχει η θαυματουργή λάσπη της Αγίας Θέκλας, η οποία είναι για ιάσεις ασθενών. Της αυτού Αγίες Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.